είμαστε όλοι μία μεγάλη παρέα, να χαρούμε τα παιδάκια μας. Θα ήθελα να είσαστε επικείς απέναντί τους. Μην ξεχνάτε ότι τα παιδάκια είναι μιας χρονιάς αγγλικών, αν εξαιρέσουμε και τα pre-junior που εντάξει, κάνουν μια εισαγωγική. Όμως, για τα παιδιά είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε, το θεωρώ σαν ένα κίνητρο να κάνουν τη ξένη γλώσσα κτήματος, γι' αυτό και βιωματική μάθηση, έτσι, βιώνουν στην ουσία αυτό που κάνουν όλη τη χρονιά. Εάν κάνουμε κάποια μικρά λαθάκια, εντάξει, δεν είμαστε και κατήλιο κόξινο, τι να κάνουμε. Λοιπόν, πέρα από αυτό, μην ξεχνάτε ότι είναι διπλή η δυσκολία τους. Πρώτον, ότι πρέπει να θυμούνται τη κίνηση, το τραγούδι. Δεύτερον, τα λόγια τους. Και επιπλέον αυτά τα λόγια δεν είναι στη γλώσσα τους. Είναι στα αγγλικά. Πρέπει να είμαστε και καλοί στα αγγλικά μας. Λοιπόν, γι' αυτό για να τα εμψυχώσουμε. Missy, Missy, where are you? Oh, Missy, come back. Look, it's a very old house. But where's Missy? Let's look in the living room. Missy, Missy, where are you? Ew! There are spiders in the living room. What's in the living room? The spiders. Is this in the living room? No. Let's look in the kitchen. Missy, Missy, come back. Ew! There's a frog in the kitchen. What's in the kitchen? Frog. Is this in the kitchen? No. Let's look in the bathroom. Missy, Missy, come back. There's mice in the bathroom. What's in the bathroom? The mice. Is this in the bathroom? No. Let's look in the bedroom. Missy, Missy, come back. Help! There's a ghost in the bedroom. Hello, is this your door? Oh yes. Who are you? I am Betty the Bat. Welcome to my house. Ooh, there are spiders in the living room. Yes, the spiders, my friend. Ah! For spiders food. The spiders. Where are they? In the living room. Mama, there's a frog. There's a frog in the kitchen. Yes, Freddy the frog, my friend. Ah! Who's Freddy? Frog. Where is he? In the kitchen. The mice in the bathroom? Yes, you can watch the mice, my friend. Ah! Who are you? The mice. Where are they? In the bathroom. Leaf. Hey, there's a ghost in the bedroom. No, there isn't a ghost. Only. Help! A ghost! What's the matter? Don't worry, Ollie. Say hello to our new friend. Hello. Who is Omi? Welcome to my house. Let's sing everyone.
hopping away. Two funny rabbits are hopping away today. Two funny ducks are flying away Two funny ducks are flying away today. Two funny sheep are running away. Two funny sheep are running away today. Two funny rabbits are hopping away. Two funny rabbits are hopping away today. Two funny ducks are flying away. Two funny ducks are flying away today. Two funny sheep are running away. Two funny sheep are running away today. Λοιπόν, για να δούμε το ίδιο λες και εσύ. Λοιπόν, για να δούμε. Νατάσα, από πού αρχίζει? Από εδώ. Λοιπόν, η Βασιλεία μας. Ένα χειροκρότημα για στην Βασιλεία. Και ένα παιδάκι θα πηγαίνει στην κυρία Αλεξάνδρα έξω. Φιλάκι, έχει. Μπράβο, να σε καλά. Congratulations. Λοιπόν, στον Κώστα, ο οποίος λείπει, το αφήνουμε προς το παρόν. Καημενούλης έχασε σήμερα την ημέρα του και ήταν κρίμα. Είναι αρρωστούλης. Η Ευτυχία. Έλα, Ευτυχία μου. Έλα. Και αυτό. Μπράβο. Να δούμε ποιον έχουμε εδώ. Η Αναστασία. Έλα, Αναστασία. Έλα, καλά. Και η εκτεσούλα σου. Μπράβο, πιάξαμε τα μαλλιά μας, παιδιά. Λοιπόν, έχουμε την Ειρήνη. Την Ειρήνη. Μπράβο. Την Αθηνούλα μας. Το Σαμάτι μας. Να σε καλά. Η Σόφη μας. Τη Χριστινούλα. Ναι. Τι έχει μέσα? Έλα τα εκεί στο μάτι. Μην το ξεχάσω. Είναι πολύ προπαλαιός, αλλά θα το κάνουμε. Ορίστε. Α, όχι, ίσως εσύ ένα χειροκρότημα στον Ο Ίσο πρέπει να σας πω ξέρει όλους τους ρόλους. Κάνει όλους τους ρόλους. Ναι.
και οι παρουσιαστές Μπράβο, μας, Ίση. που είναι μαθητές μας αρχιτυπίτσου και μας βοήθησαν και παρουσίασαν την εκδήλωσή μας. Έκλαιγε. Τον άκουγα. Ο Κωνσταντίνος.